και βέβαια να αναθεωρήσουμε τα σχέδιά μας και να επανέλθουμε στη γιορτή που γινόταν την Κυριακή το πρωί, αλλά στην μορφή και στο μεγαλείο που έχει ζήσει όλα αυτά τα χρόνια. Οπότε θέλετε, φαντάζομαι, να μην καταργήσετε τη γιορτή αυτή, να μην καταργήσετε το έθιμο, αλλά να το φτιάξετε όπως θέλετε εσείς, όπως θέλει ο κόσμος, και του χρόνου ίσως να τα καταφέρετε ώστε να γίνει και πάλι έτσι, να επανέλθει. Σας είπα και πάλι, το να κάνουμε μια γιορτή που έχει τη μορφή ενός γάμου, ενός catering, δεν μας εκφράζει. Ναι. Ξεκάθαρα. Εμείς λοιπόν πήραμε την ευθύνη. Την πήραμε αυτή την ευθύνη. Καταλαβαίνουμε με όποιο κόστος. Γιατί κόστισε και λίγο αυτό. Κόστος. Δηλαδή τα social media πήραν φωτιά. Εντάξει, δεν άρεσε σε πολλούς. Θα σας πω κάτι. Όσοι το κάνανε μόνο από αγάπη. Το κάνανε μόνο από αγάπη. Το κάνανε από αγάπη για τον τόπο, γιατί πραγματικά ήταν ένα έθιμο το οποίο ήταν σημείο αναφοράς για την περιοχή μας. Ήταν πραγματικά στη δεκαετία του 70 και του 80 ακόμα, αν θέλετε, εμένα μου λέγανε ιστορίες ότι ήταν η ημέρα που βγαίναν οι γυναίκες από το σπίτι. Ήταν η δημόσια τους εμφάνιση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλο το βάρος και για μας. Δεν το πήραμε ελαφρά την καρδιά όπως πολλοί πιστεύουν. Απλά στα social είναι πολύ εύκολο να πει ο καθένας το δικό του και να δημιουργήσει εντυπώσεις. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που πρέπει να το δούμε με ψυχραιμία. Πρέπει να δούμε την πραγματικότητα. Καμιά φορά πρέπει να την κοιτάμε στα μάτια και να παίρνουμε δύσκολες αποφάσεις. Εμείς είχαμε το θάρρος να το κάνουμε. Δεν θέλουμε να καταργήσουμε τη γιορτή. Ήδη χθες κάναμε μια συνάντηση με το τοπικό του Λεωνιδίου και νομίζω ότι βάλαμε τα πράγματα στη θέση τους για το πώς θέλουμε να γίνεται αυτή η γιορτή και συμφωνήσαν απόλυτα και χάρηκα πάρα πολύ γι' αυτό. Θα πάμε λοιπόν στη γιορτή της αγάπης φέτος να κάνουμε το κέρασμα που αρμόζει σε αυτή τη γιορτή και αρμόζει στην περιοχή μας, στην παράδοσή μας, τα ήθη και τα έθιμά μας, και είμαστε έτοιμοι όχι απλά να επανέλθουμε, να την αναβαθμίσουμε σε τέτοιο βαθμό ώστε να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε όλους τους επισκέπτες. Έχουμε τη χαρά εδώ και ένα μήνα περίπου η πληρότητα να είναι 100% στην περιοχή του Δήμου Νότιας Κινουρίας για το Πάσχα. Οι περισσότεροι τα πρωινά, ξέρετε, το έχουμε συνδέσει με την οικογένεια. Το έχουμε συνδέσει ότι ξεκινάμε όλοι μαζί να ψήσουμε το αρνί μας, να μαζευτούμε γύρω από το τραπέζι, να τσουγκρίσουμε το αυγό μας. Νομίζω ότι κάπως έτσι το έχουμε συνδέσει όλοι, οπότε ας το κρατήσουμε έτσι και ας γίνει το τραπέζι της οικογένειάς μας να μεταφερθεί στο Δήμο μας και να νιώθουν όλοι ότι έρχονται στο τραπέζι της οικογένειάς τους. Αυτός είναι ο στόχος μας και νομίζω ότι είμαστε προς το σωστό σημείο να το πραγματοποιήσουμε ξανά και να επαναφέρουμε στη γιορτή αυτή την έγκλη που αξίζει πραγματικά. Άρα νομίζω ότι οι δημότες σας παρακολουθούν, όπως είπατε και εσείς, με αγάπη γράψανε τα όσα γράψαν στα social media, ανυπομονώντας φυσικά να περάσουν όμορφα μαζί σας και να ζήσουν υπέροχες ιστορικές στιγμές αυτές τις ημέρες του Πάσχα.